Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο από Volkswagen Group Σαββάλβιδο. Είναι δηλαδή από 1800 κυβικά turbo. Σταμάτησε να δουλεύει και το όχημα κινητοποιήθηκε. Δεν έχει καθόλου επικοινωνία με τη διάγνωση. Το πρόβλημα είναι αυτό, ο κεντρικός επεξεργαστής. Αυτός ο κεντρικός επεξεργαστής είναι τοποθετημένος, είναι αρχαία τεχνολογία. Πριν 20 χρόνια τοποθετημένος και είχαν σκοπό να τα κάνουν στάδιο ένα με την τεχνολογία και με τα υλικά που είχαν τότε. Εμείς θα ξαναβάλουμε τον εργοστασιακό επεξεργαστή πάνω του της Bosch, ώστε αυτός ο Bosch εγκέφαλος να ξαναδουλέψει με στάδιο 1 πρόγραμμα και το αυτοκίνητο να είναι έτοιμο να ξανακυκλοφορήσει. Οπότε αντικαθιστώ αυτό και βάζω έναν γνήσιο επεξεργαστή πάνω του και πείτε το στάδιο 1 πρόγραμμα. Σήμερα μόλις παρέλαβα το τσιπάκι αυτό για την επισκευή του εγκεφάλου. Είναι τσιπάκι AM29F800VV. Το έχουμε εκτός εγκεφάλου για να το γράψω στον πάγκο και θα του βάλω το πρόγραμμα Stage 1. Τώρα θα το βρω αυτό το πρόγραμμα. Ωραία, το φόρτωσα το αρχείο και θα πατήσω για εγγραφή. Εδώ πάει η διαδικασία. Είναι 500 MB αρχείο, οπότε θέλει το χρόνο του για να αρχίσει να γράφεται. Και εδώ πέρα έγινε επιτυχώς η διαδικασία προγραμματισμού άμεσα. Αφού γράφηκε το chip επιτυχώς, κολλήθηκε εκεί πάνω στον εγκέφαλο, το οποίο αυτό το συγκεκριμένο επεξεργαστής ήταν καμένο στο προηγούμενο. Οπτικά δεν είχε κάτι, αλλά ήταν κατεστραμμένος και δεν έδινε επικοινωνία και το αυτοκίνητο δεν έπαιρνε μπρος. Αντικαταστάθηκε με καινούριο. Γράφηκε το καινούριο πρόγραμμα και κολλήθηκε πάνω στον εγκέφαλο με επιτυχία. Είναι έτοιμο να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος πλέον. Αυτός ο εγκέφαλος επισκευασμένος με ολοκαίνουργιο επεξεργαστή. Ο εγκέφαλος πριν που είχε πρόβλημα δεν είχε ούτε καν επικοινωνία με το πρόγραμμα για τη διάγνωση. Τώρα τον έχω στον πάγκο συνδεμένο και θα έχουμε επικοινωνία με τη διάγνωση. Θα βάζει τον κωδικό του και τον αριθμό εδώ πέρα που είναι. Τέλεια. Και ο εγκέφαλος πλέον έχει κωδικό και με τη διάγνωση. Τέλεια. Είναι έτοιμος να τοποθετήσει το αυτοκίνητο και να πάρει μπρος το αυτοκίνητο επαληθευμένο.